Έλα. Με το καπέλο. Ελπινικούλα. Ελπινικούλα. Τι είναι αγάπη μου. Τι όμορφη που είσαι. Τι όμορφη που είσαι. Έλα, να το βάλεις στο φτάνει. Βίντεο τραβώ. Βίντεο την τραβώ. Ας το καλό, θα σου μίλα που την τραβάς βίντεο. Μη μου πεις ότι κάνουμε κακάκια, γιατί σε βλέπω πολύ και ζορίζεσαι. Έλα. Κάτω το χεράκι. Αγάπη, τι είναι, τι είναι, τι είναι, Ναι. Γάλα, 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 γάλα. Άρτη στο καρότσι. Άρτη στο καρότσι. Βάλουμε στο καρότσι πια, ναι.